Γεια σας φίλοι μου, καλημέρα στην πρωινή μου παρέα. Όπως καταλάβατε σήμερα τραγούδαγα πάρα πολύ εχθές, φωνή τενόρου. Έχω μια ελαφριά λαρυγκίτιδα, αλλά όχι, αυτό δεν με κρατάει μακριά σας με τίποτα. Απλώς η φωνή μου θα είναι λίγο πιο χαμηλή, αλλά θα τη δυνάμωσε ο Παναγιώτης στο βίντεο. Λοιπόν, σήμερα θα κάνω μια πάρα πολύ ωραία πλέξη. Είναι περιστροφική, είναι με το βελονάκι και είναι ιδανική και για τσάντες θαλάσσης. Γενικά είναι χαλαρή πλέξη, δεν είναι πολύ σφιχτή, αλλά μπορεί να γίνει και για shopping bag, για κάτι τέτοιο, για μπλούζες, πάρα πολύ ωραία πλέξη. Αν η μπλούζα πλεχτεί περιστροφικά και μπουν δύο τυραντούλες, υπέροχη. Λοιπόν, πάμε να τη δούμε, είναι πολύ εύκολη. Είναι με δύο σειρούλες, δηλαδή δύο σειρές είναι όλη η πλέξη και μετά επαναλαμβάνεται. Λοιπόν, πάμε να τη δούμε. Εδώ λοιπόν, όπως βλέπετε, έχω κάνει ένα πολύ μικρούλι πατούλι. Ίσα ίσα για να μπορούμε να την πλέξουμε περιστροφικά, να καταλάβετε τι συμβαίνει, έτσι. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Εδώ λοιπόν τώρα εγώ ήρθα εδώ και έκλεισα με ένα βουβό εδώ. Έτσι, έκλεισα τη σειρά του πάτου. Ωραία. Εδώ λοιπόν κάνουμε 1, 2, 3 γαϊτανάκια και μπαίνουμε στην ίδια τρυπούλα και κάνουμε άλλα 2 ποδαράκια. Ωραία. Παίρνουμε, πηδάμε 1, 2, μπαίνουμε στο τρίτο και κάνουμε πάλι 3 ποδαράκια στην ίδια τρυπούλα. Ωραία. Το ίδιο λοιπόν κάνουμε πάλι. Παίρνουμε, πηδάμε 1, 2, μπαίνουμε στο τρίτο πάλι και κάνουμε πάλι 3 ποδαράκια στην ίδια τρύπα. Αυτό θα μου το κάνετε γύρω-γύρω και μόλις φτάσουμε εδώ ανοίγω για να δούμε την επόμενη σειρούλα. Είναι πάρα πολύ απλό το σχέδιο. Φτάσαμε λοιπόν και στην τελευταία τριάδα. Ωραία. Λοιπόν, 1, 2 και τι κάνουμε. Μπαίνουμε στην τρίτη αλυσίδα εδώ και κάνουμε ένα βουβό. Ένα λεπτό να το πιάσουμε. Ωραία. Το πιάσαμε. Ένα βουβό. Μπαίνουμε στην επόμενη και κάνουμε πάλι ένα βουβό. Και εδώ, στο τρίτο σκελάκι από την τριάδα που έχουμε, μπαίνουμε κάτω από αυτό. Το βλέπετε. Κάνουμε μπροστινό πόντο και κάνουμε ένα άριχτο, εδώ θέλω να μου προσέξετε. Κλείσαμε με ένα βουβό. Κάναμε ένα βουβό ακόμη στο δεύτερο σκελάκι. Και στο τρίτο λοιπόν μπήκαμε, τα αγκαλιάσαμε και κάναμε ένα άριχτο. Κάνουμε λοιπόν άλλα 2 στον αέρα και κάνουμε 2 ακόμα ποδαράκια σε αυτό εδώ μέσα. Δηλαδή 1 και 1, 2. Στο τρίτο ποδαράκι από την τριάδα μας. Έτσι, λοιπόν. Και κάνουμε αυτό το πράγμα συνεχώς. Εδώ έχουμε 1, 2, 3, έτσι σκελάκια. Μπαίνουμε κάτω από το τρίτο. Έχουμε πάρει. Και κάνουμε πάλι 3 ποδαράκια. Είναι πολύ ωραίο και ανάγλυφο σχέδιο. 2, 3. Πάμε πάλι. Λοιπόν, εδώ έχουμε 1, 2, 3, έτσι. Παίρνουμε, μπαίνουμε στο πρώτο, στο δεύτερο, στο τρίτο, το αγκαλιάζουμε από κάτω και κάνουμε πάλι 3 ποδαράκια. 1, 2, 3. Το ίδιο λοιπόν κάνουμε, βλέπετε τι ωραία που βγαίνει πλέξη, ανάγλυφη. Λοιπόν, το ίδιο λοιπόν κάνουμε σε όλα τα τρίτα, εδώ, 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 μπαίνουμε σε κάθε ένα από τα τρίτα ποδαράκια της από κάτω σειράς και κάνουμε 3 ποδαράκια επάνω στο ποδαράκι. Εντάξει, λοιπόν, έτσι. Έτσι λοιπόν μου φτάνετε μέχρι το τέλος, μέχρι την τελευταία μας τριάδα. Συνεχίζετε εσείς μέχρι την τελευταία μας τριάδα. Φτάσαμε λοιπόν στην τελευταία μας τριάδα. Πιάνουμε αυτό και κάνουμε 3.
Εδώ λοιπόν τώρα έχουμε αυτή την τριάδα, έτσι. Είναι η αρχή μας. Μπαίνουμε λοιπόν στο τρίτο εδώ πάνω και κάνουμε ένα βουβό. Και τελείωσε λοιπόν και η δεύτερη σειρά μας. Βγαίνει πάρα πολύ ωραίο αυτό το σχέδιο, παιδιά. Λοιπόν, τι κάνουμε εδώ. 3 στον αέρα, άλλα 2 στον αέρα και μπαίνουμε σε αυτήν την ίδια τρυπούλα και κάνουμε πάλι 3 ποδαράκια. Δηλαδή επαναλαμβάνουμε την πρώτη μας σειρά. 3 ποδαράκια. Πηδάμε 1, 2, μπαίνουμε σε αυτό το πόντο που είναι ανάμεσα και κάνουμε πάλι μία τριάδα. 1, 2, 3. Εάν δεν βλέπουμε τον πόντο, μετράμε. Εάν τον βλέπουμε, πατάμε κατευθείαν. Είναι 1, 2 στο τρίτο. Είναι στον πόντο που είναι ανάμεσα από τα δύο εδώ. Αυτό και αυτό. 1, 2, 3. Αν και ξεχωρίζει ο πόντος είναι αυτός, αλλά μετράμε. 1, 2, 3 πάλι. Εδώ. Κάνουμε τριάδες. Μέχρι το τέλος της σειράς μας. Επαναλαμβάνουμε την πρώτη σειρά πάλι δηλαδή, έτσι. Λοιπόν, έχουμε μπει και κάνουμε την τελευταία μας τριάδα. 1, 2, 3. Τι έχουμε πει λοιπόν, ότι κάναμε και στην πρώτη σειρά. Μπαίνουμε στο τρίτο, εκεί πάνω. Κάνουμε ένα βουβό. Εδώ θέλω να μου προσέξετε το ένα λεπτό, γιατί στο γύρισμα θέλω να μου προσέξετε. Βουβό. Στο επόμενο ένα βουβό πάλι. Και εδώ λοιπόν τώρα μπαίνουμε κάτω από το τρίτο, 1, 2, 3, κάτω από το τρίτο και κάνουμε ένα άριχτο στην μπροστινή μας θηλιά. Εντάξει, 2 στον αέρα, αυτό θέλω πολύ να μου προσέξετε, και άλλα 2 ποδαράκια πιάνοντας το τρίτο, αυτό. Άλλα 2 ποδαράκια μπροστινά δηλαδή. Λοιπόν, ανακεφαλαιώνουμε. Κλείσαμε εδώ με ένα βουβό. Ανεβήκαμε, κάναμε ένα βουβό στο πρώτο. Έτσι, στο πρώτο. Ένα βουβό στο δεύτερο. Μπήκαμε με ένα άριχτο μπροστινό στο τρίτο ποδαράκι. Ανεβήκαμε με άλλα 2, με άλλες 2 αλυσιδούλες και κάναμε άλλα 2 ποδαράκια πιάνοντας το τρίτο ποδαράκι της προηγούμενης σειράς. Να το. Λοιπόν, πάμε να το ξαναδούμε. Παίρνουμε, μπαίνουμε κάτω από το τρίτο ποδαράκι της προηγούμενης θηλιάς, της προηγούμενης σειράς και κάνουμε 3 ποδαράκια επάνω σε αυτό. 1, 2, 3. Λοιπόν, πού είναι η άλλη μας τριάδα? Εδώ. Πάμε λοιπόν σε αυτό εδώ, το τρίτο, παίρνουμε και μπαίνουμε κάτω από το τρίτο και κάνουμε 3 ποδαράκια. 1, 2, 3. Παίρνουμε. Έχουμε 1, 2, 3 ποδαράκια στην από κάτω σειρά. Μπαίνουμε κάτω από το τρίτο και κάνουμε 3 ποδαράκια επάνω σε αυτό. Έτσι λοιπόν πάμε γύρω-γύρω τη σειρούλα για να δούμε και το σχέδιο. Γι' αυτό θα κάνουμε κάνα 2 σειρούλες για να φανεί και το σχέδιο, έτσι. Οπότε φτάστε μου μέχρι το τέλος της σειράς. Έτσι. Φτάσαμε και στο τελευταίο χιβαδάκι μας. Μπαίνουμε στο τρίτο λοιπόν και κάνουμε 3 ποδαράκια. Όταν τελειώνουμε την ανάγλυφη σειρά, τα πράγματα είναι πολύ εύκολα. Στην άλλη σειρά θέλω να μου προσέχετε, έτσι, στο γύρισμα. Σε αυτή τη σειρούλα είναι πολύ εύκολα, δηλαδή πατάμε εδώ, στην τρίτη αλυσιδούλα, έχουμε 1, 2, πατάμε εδώ, κάνουμε ένα βουβό,
1, 2 στον αέρα, ξαναπατάμε στο ίδιο και κάνουμε άλλα 2 ποδαράκια. Είναι πολύ εύκολο, αυτό δεν είναι τίποτα. Κλείνουμε και συνεχίζουμε κανονικά την πρώτη μας σειρά. Δηλαδή, πηδάμε μετά 1, 2, μπαίνουμε στον πόντο που είναι ανάμεσα και κάνουμε πάλι τριάδα. Και αυτή επαναλαμβάνεται και είναι η πρώτη μας σειρά. Εγώ θέλω να μου προσέξετε πολύ στη δεύτερη σειρά που αρχίζει το ανάγλυφο. Λοιπόν, εδώ λοιπόν συνεχίζουμε. Όταν θα φτάσουμε εδώ και θα κλείσουμε εδώ στην ανάγλυφη σειρά, στην επόμενη δηλαδή, κάνουμε ένα βουβό εδώ, ένα βουβό εκεί και μετά πιάνουμε εδώ μέσα και κάνουμε ένα άριχτο στο μπροστινό ποδαράκι. Μετά 2 στον αέρα και άλλα 2 ποδαράκια εδώ μέσα. Στην επόμενη σειρά το γύρισμα θέλω να μου προσέξετε. Σε αυτή τη σειρά είναι απλά τα πράγματα. Κλείσαμε, ανεβήκαμε με 3 και κάνουμε άλλα 2. Αυτό είναι εύκολο. Στην επόμενη σειρά βουβό, βουβό και εδώ πέρα θα μου κάνετε τα ανάγλυφα. Εντάξει, αυτό θέλω να μου προσέξετε. Λοιπόν, τελειώνω αυτή τη σειρούλα και άλλη μία για να δούμε πολύ ωραία το σχέδιο και τα ανοίγω για να δούμε ολοκληρωμένο. Κοιτάξτε τι ωραίο που βγαίνει. Κοιτάξτε. Βλέπετε. Καταπληκτικό. Ανάγλυφα χιβαδάκια τα είπε ο νονός. Λοιπόν, τελειώνω 2 σειρούλες ακόμη για να ανέβει λίγο. Όταν θα φτάσω στην ανάγλυφη μπορεί να σας το δείξω άλλη μία φορά το γύρισμα και να τελειώσουμε. Μετά να σας το δείξω ολοκληρωμένο, έτσι. Λοιπόν, συνεχίζω λίγο να ανέβει και σας το ξαναδείχνω. Λοιπόν, τελειώσαμε τα τριαράκια μας τα απλά. Πάμε. Μπαίνουμε στο πρώτο για να κλείσουμε τη σειρά και κάνουμε ένα βουβό. Μπαίνουμε στο δεύτερο, το βλέπετε πάνω από το δεύτερο και κάνουμε άλλο ένα βουβό. Και έχουμε φτάσει στο τρίτο, το βλέπετε εδώ, το τρίτο. Τι κάνουμε λοιπόν? Μπαίνουμε από κάτω, παίρνουμε, κλείνουμε με ένα άριχτο, 2 στον αέρα, το βλέπετε, και μπαίνουμε άλλες 2 φορές από κάτω και κάνουμε 2 ποδαράκια. Για να καταλάβετε, το άριχτο που κάναμε μπροστινό, το μπροστινό το άριχτο και οι 2 αλυσίδες στον αέρα είναι σαν ένα ανάγλυφο μπροστινό ποδαράκι. Γι' αυτό το κάναμε έτσι. Για να αρχίσουμε τώρα την ανάγλυφη σειρά. Λοιπόν, πιστεύω ότι είναι ένα υπέροχο σχέδιο. Υπέροχο, κοιτάξτε το. Κοιτάξτε. Εδώ. Καταπληκτικό. Για καλοκαιρινή τσάντα είναι υπέροχο. Είτε καλοκαιρινό πουγγί, είτε καλοκαιρινή shopping bag, είτε καλοκαιρινή τσάντα θαλάσσης, είτε μπλουζάκι ανάγλυφο. Είναι καταπληκτική. Έτσι. Λοιπόν, είπαμε ανάγλυφα χιβαδάκια. Τα είπαμε, ο νονός. Και νομίζω ότι θα σας αρέσει πάρα πολύ. Μία φίλη και πελάτησα έχει κάνει αυτή εδώ την μπλέξη και την έχει κάνει σε μια πολύ ωραία μεγάλη τσάντα, την οποία έχει κάνει και δίχρωμη. Σας μου φαίνεται, σας το έχω ξαναπεί. Είναι μπέζ με εκρού. Αυτή λοιπόν η τσαντούλα όταν τελειώσει, έχει πάει στο εργαστήριο τώρα να γίνει το εσωτερικό της. Όταν τελειώσει θα σας τη δείξω, οπότε καλό είναι, επειδή θα σας αρέσει με σίγουρη πάρα πολύ, καλό είναι να μου κάνετε μια εκπαίδευση σε αυτή την μπλέξη, σε ένα μικρό κομματάκι. Αν δεν θέλετε να κάνετε οβάλ πάτο σαν και εμένα, μπορείτε να κάνετε 6 σιρούλες ας πούμε ίσιες και να γυρίσετε μετά γύρω γύρω, να κάνετε μια εκπαίδευση σε αυτή εδώ την μπλεξούλα, έτσι. Ώστε αν σας αρέσει η τσάντα που θα σας δείξω, να μπορείτε να τη φτιάξετε κι εσείς, έτσι. Λοιπόν, συγγνώμη για τη φωνή, αλλά δεν μπορούσα να μείνω ανενεργή. Μέχρι το επόμενο. Αν σας άρεσε το βιντεάκι, ξέρετε τι θα κάνετε. Πια τα έχουμε μάθει. Εγγραφή στο κανάλι, πατάτε το κουδουνάκι. Μας βρίσκεται και στα social media, TikTok, Instagram, Facebook. Μπαίνετε και στο πλέξιμο, ράψιμο και έντοιμα.gr στο site μας. Θα βρείτε όλα τα υλικά που χρησιμοποιώ για να κάνουμε όλα αυτά που κάνουμε, τέλος πάντων.
μου αφήνετε και κανένα μηνυματάκι, γιατί μου αρέσει πάρα πολύ τα διαβάζω και προσπαθώ να απαντήσω σε όλους. Μέχρι το επόμενο μας βιντεάκι, να είστε όλοι καλά, φιλιά πολλά.